Δηλαδή να τις βάλεις τσάμε, αν μείνει ακίνητο το πρώτο και θα κάτσεις μέσα και θα ζουμάρεις. Πού έπεισε ρε πούτσι. Ψόκος. Πόσες χιλιές, πόσε μέτρα. Πόσες ασχηγές? Πόσες χιλιές είναι ένα μέτρο. Δεν έχει μέσα. Πού πάνω στο τάφο. Γιατί έτσι? Έτσι είναι. Ξέρεις ρε. Σαν να βράδυ. Πάει, είσαι λίγο κάτω δεξιά. Κάτω δεξιά. Ναι, χάω να βρεις τον κάλικο. Α, ήβρες την που πάνω τώρα. Πάει γυροφέρνεις ρε Μαρίνο Τζάμι. Πού είναι πόσοι κοντό? Έχει μπημένα φουσέκια μέσα? Ναι ρε. Υπάρχει πίσω το σφαίρμα. Κόκκος. Α, σύχτερ. Η βράδυ αλλά έβαστα ξοφάλτσα. Depare. Ah, daga mi čak. Venga, mi sta već. Sam μπορεί να σου ζητάω. Όχι, θα παίξω, μπορεί να κάνεις ζημιά.